πριν δώσω όμως το λόγο στους κύριους ομιλητές, θα παρακαλούσα τον αντιδήμαρχό μας, τον κύριο Τριστά Στέφανο, να απευθύνει ένα χαιρετισμό. Φυσικά. Και ευχαριστώ πολύ. Και σας καλωσορίζω όλους. Εκτός η κυρία προϊσταμένη ανέφερε τον κύριο Πρόεδρο, τον κύριο Στεφανάκη, ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία του Ερυθρού Σταυρού. Εύχομαι μέσα από την καρδιά μου να είσαστε παρόντες σε όλες τις δραστηριότητες, να είστε δυνατοί και να προσφέρετε και ό,τι είναι να προσφέρετε και με την παρουσία. Και όχι μόνο. Και όλους εσάς που στη σημερινή εκδήλωση, στο σημερινό κάλεσμα για αυτήν εδώ τη σημαντική ενημέρωση, λόγω της πανελλήνιας, εγώ θα έλεγα και παγκόσμιας, αλλά της τόσο ιδιαίτερα σημαντικής ημέρας, να την τιμήσουμε με αυτήν ακριβώς εδώ την παρουσία και καλωσορίζω φυσικά το εσάς όλους, δεν ξέρω όλες τις ιδιότητες, τους επιστημονικούς συνεργάτες και επαΐοντες επί του θέματος για να μας αναλύσουν αυτό που είναι να μας αναλύσουν. Εγώ προσωπικά και ευχαριστώ κυρία Προϊσταμένη. Εμείς ευχαριστούμε που είστε δίπλα μας και μας στηρίζετε. Ευχαριστώ πολύ που μου δίδετε και η ευκαιρία και να σας δηλώσω σήμερα ότι από πολύ μικρός είμαι αιμοδότης, εθελοντής. Σήμερα επίσημα ανακοινώνω ότι γίνομαι ενδεχόμενα και ο πρώτος, αν ετοιμάστε κατάσταση, δωρητής οργάνων και δωρητής μυελού των οστών. Ευχαριστώ για την παρουσία σας. Κάθε επιτυχία σε όλους εσάς για το έργο σας. Είναι πολύ συγκινητικό. Τώρα προλίγο σας είπα ένα τηλέφωνο μόνο. Έχω τη μητέρα μου με άνοια και έχασα τον πατέρα μου και τον πεθερό μου από το ίδιο μέσα σε μία χρονιά. Είναι πολλά αυτά που έχουμε να αντιμετωπίσουμε και είναι και πολύ σημαντικό αυτό εδώ που επιχειρείτε και εύχομαι κάθε επιτυχία όχι μόνο εδώ σε όλη την Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο προς αυτή την κατεύθυνση. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Και μάλιστα είναι σαν να γνωριζόμασταν χρόνια. Η συνεργασία έτσι όπως ξεκίνησε ήταν πολύ θερμή, πολύ ζεστή και χαίρομαι γι' αυτό. Και εύχομαι να συνεχίσουμε να συνεργαζόμαστε, γιατί νομίζω σήμερα ξεκινάμε, βάζουμε το πρώτο λιθαράκι και θα έχουμε στην πορεία συνεργασία μαζί σας. Εμείς λέμε ότι πρέπει πάντοτε να ξεκινάει κάποιος να βάζει ένα μικρό λιθαράκι. Αυτό το μικρό λιθαράκι σιγά σιγά θα γίνει οικοδόμημα. Και έτσι θα ξεκινήσουμε και σήμερα. Όπως ξεκινήσαμε στην ομοδοσία, δειλά δειλά και τώρα είμαστε σε πολύ καλή θέση. Λοιπόν, κοντά μας. Ας ξεκινήσουμε πρώτα με την κυρία Κονέζου Ελένη, Διευθύντρια ΕΣΥ, παθολόγος εντατικολόγος στο Περιφερειακό Γενικό Νοσοκομείο Έδεσας. Η κυρία Κονέζου θα μας μιλήσει για ένα πολύ σημαντικό θέμα και θα μας λύσει, πιστεύω, απορίες που έχουμε, γιατί εκεί οι περισσότερες θα μας μιλήσει για τον εγκεφαλικό θάνατο. Έτσι, γιατί εκεί έχουμε μία σύγχυση εμείς. Ας αφήσουμε όμως την κυρία Κονέζου να πάρει το λόγο και να μας πει αυτά που έχει να μας πει. Και όλους σας που βρήκατε την χρόνο σας να έρθετε και να ακούτε εμάς. Πιστεύω ότι θα αφήσετε κερδισμένοι από τις ομιλίες μας. Το θέμα της ομιλίας μου είναι ο εγκεφαλικός θάνατος. Βλέπετε αυτή τη διαφάνεια. Και αυτή είμαστε εμείς. Τώρα στα πλήκη των εγκεφαλικών των περιστατικών και στη μονάδα ιδιωτική θεραπεία, η μάχη για το θάνατο γίνει διάθεση. Πολλές φορές, λοιπόν, σαν εντατικολόγος και συνάδελφοί μου, έχουμε δίλημα αν θα συνεχίσουν την προσπάθεια σε ένα σημείο με καρδιακή ανακοπή πάνω από το 30 λεπτά ή όχι. Και αυτό εξαρτάται από την ιδέα που προκάλεσε καρδιακή ανακοπή. Από παλιά χρόνια, οι άνθρωποι ήξεραν ότι ο θάνατος είναι πάση της καρδιακής και ακτιναστικής επιτροπής. Όμως, ισχύει και αντίθετο ότι η πάση της εγκεφαλικής λειτουργίας μπορεί να προκαλέσει πάση της αναπνευστικής και καρδιακής λειτουργίας. Πάρα πολύ γρήγορα, εντός λίγων λεπτών. Για να καταλάβουμε τι είναι ο εγκεφαλικός θάνατος, να δούμε λιγάκι πώς λειτουργεί ο εγκέφαλος. Ο εγκέφαλος αποτελείται από το φλοιό, βλέπετε το επιφυλές χρώμα, το στέλεχος είναι κοντό χρώμα και το τεριμυελό είναι λευκό χρώμα. Ο εγκεφαλικός φλοιός είναι μεγαλύτερο τμήμα του εγκέφαλου που αποτελείται από δύο εγκεφαλικά ημοσφαίρια. Και εκεί αντιμετωπίζονται όλες οι ανώτερες λειτουργίες του εγκεφάλου. Είναι υπεύθυνο για την αντίληψη, δηλαδή βλέπω και ξέρω τι γίνεται στο περιβάλλον, ακούσε και μετρικότητα, δηλαδή κάνω κινήσεις πώς θέλω εγώ και πότε θέλω εγώ για την σκέψη μη.
Το κυπριακό στέλεχος είναι η πιο αρχαία δομή του εγκεφάλου, όπου βρίσκονται όλα τα ζωτικά κέντρα του οργανισμού. Είναι η γέφυρα μεταξύ του φλοιού και του νοτίου μυελού, που περνάνε όλα τα νευρικά αισθήματα. Η λειτουργία του στέλεχος είναι απαραίτητη για την ακουστική λειτουργία και για την διατήρηση της αρτηριακής πίεσης.